μου αρέσει να λύνω μυστήρια. Θέλω να γίνω detective για σε να ταξιδεύω σε πολύ αμέι. Θέλω να γίνω detective επειδή μου αρέσει η έρευνα. Μου αρέσει να σπάω κώδικες. Θέλω να γίνω detective για να βρω αποτιμασίες από δεινόσαυρους. Θέλω να γίνω detective για να παρατηρώ με το φωκό. Θέλω να γίνω detective για να συνεργάζομαι με την αστυνομία. Θέλω να γίνω detective για να λύνω υποθέσεις. Θέλω να γίνω detective για να βρω δικαιώματα. Να βρίσκω το θλιμμένο συχναδό. Θέλω να γίνω detective για να βοηθάω τους ανθρώπους. Μου αρέσει να βλέπω στοιχεία με τον μαγευτικό φακό. Θέλω να ψάξω που είναι ο θησαυρός ο χαμένος. Θέλω να γίνω detective για να δουλεύω το μυαλό μου. Για να δουλεύω το μυαλό μου. Να εκπαιδεύσω νεαρούς επίδοξους detective που θα μάθουν να παρατηρούν προσεκτικά, να αναζητούν στοιχεία, να εντοπίζουν ίχνη και να λύνουν μυστήρια, συνδυάζοντας τη διασκέδαση, το παιχνίδι και την ομαδική συνεργασία.